Κύριε Παπαδόπουλε, θα μας περιγράψετε τι θεωρείτε εσείς επιτυχία για εσάς? Ναι, και κυρίως στις σημερινές συνθήκες, έτσι, να το πάρουμε γι' αυτό. Επιτυχία νομίζω σήμερα τουλάχιστον είναι να μπορείς να επιβιώσεις. Γι' αυτό το λόγο μετά από 30 χρόνια, 35 που είχα μια μικρή παραγωγή και στην ελληνική αγορά και στην ευρωπαϊκή κυρίως, σε κάποια καταστήματα, γκαλερί κτλ. Επέκτηνα τις δραστηριότητες μου λόγω κυρίως βιοποριστικού προβλήματος και στην εκπαίδευση. Οπότε τα 2 τελευταία χρόνια κατάφερα να καλύπτομαι. Αυτό είναι επιτυχία με τις σημερινές συνθήκες. Γενικά, επιτυχία πιστεύω ότι θεωρείται πάλι η επιβίωση και η ανέλυξη σε ένα χώρο λίγο δύσκολο, δηλαδή να βρεθεί σε κάποια πρώτα ονόματα στον χώρο, ας πούμε, αυτό της κεραμικής, που στην Ελλάδα δεν είναι και πολύ μεγάλος. Όσο αφορά την καλλιτεχνική κεραμική, αφορά 50 ανθρώπους και όσο αφορά την βιοτεχνική παραγωγή, άλλους 500, αυτά περίπου. Οπότε, μια πετυχημένη ιστορία για εσάς, ποια θα μπορούσε να ήταν, σε ό,τι αφορά ενδεχομένως είτε το όνομα είτε τα συνθήκες επιβίωσης? Μπορείτε να μας πείτε και 2 ιστορίες, ό,τι θεωρείτε. Δηλαδή, αφού τα ξεχωρίσατε σε 2 τομείς την επιτυχία. Ναι. Ένα κομβικό σημείο, για παράδειγμα, ήταν η δεκαετία του 80 που άρχισε μάλλον στην Ελλάδα ο θεσμός κάποιων εκθέσεων εμπορικών. Ο παραγωγός, μικρός, μεγάλος, καλλιτέχνης, παραδοσιακός, οτιδήποτε, έρχονταν σε άμεση επαφή με πελάτες. Τότε εμείς στον χώρο, κεραμίστες τουλάχιστον, καταφέραμε και οργανώσαμε κάποια προσωπική έκθεση, κάποια δηλαδή δικιά μας έκθεση με τη συμμετοχή και τη βοήθεια του τότε ΟΜΕΓ. Από εκεί και πέρα κάθε χρόνο επαναλαμβάνονταν αυτή η έκθεση. Εκεί παίρναμε όλες τις παραγγελίες χρονιάς και κάπως κατάφεραν να επιβιώσουν και να φτάσουν βέβαια και σε ένα καλό επίπεδο οικονομικό τα διάφορα εργαστήρια. Και για μένα τουλάχιστον θεωρώ σαν επιτυχία τη συμμετοχή σε αυτές τις εκθέσεις, από τις οποίες τουλάχιστον συντηρήθηκα 30 χρόνια έχοντας ένα κύκλο εργασιών και έναν αριθμό πελατών στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Υπήρξαν κάποιες δυσκολίες στο να συμμετέχει κανείς σε αυτή την έκθεση? Δηλαδή ήταν κλειστός ενδεχομένως ο χώρος για να συμμετέχεις, η διοργάνωση και μόνο της έκθεσης μπορεί να έφερε η ίδια κάποιες δυσκολίες? Όχι, η έκθεση αυτή οργανώθηκε από τα ίδια τα σωματεία στην αρχή με χρηματοδότηση από τον ΕΟΜΕΓ. Οπότε για 1-2 χρόνια δεν είχαμε το θέμα του να πληρώσουμε για αυτή τη συμμετοχή. Στη συνέχεια, αφού περπάτησε, πέρασε πλέον στα σωματεία αυτή η έκθεση από τον ΕΟΜΕΓ, την αναθέσαμε σε μια εταιρεία και μέχρι και σήμερα, 20 χρόνια περίπου, 25, γίνεται η έκθεση αυτή. Σας βοήθησε αρκετά η συγκεκριμένη, είπατε ότι σας βοήθησε? Ναι, με βοήθησε όσον αφορά το να βιοπορήσει, γιατί στην Ελλάδα η κεραμική είναι η παραγωγή σοριδών σε πολύ χαμηλές τιμές, τουριστικών κυρίως αντικειμένων ή κάποιων για την ελληνική αγορά. Κύρια η αγορά ήταν η τουριστική αγορά. Δηλαδή κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού τα εκατομμύρια των ξένων που βρίσκονται στα διάφορα μέρη. Οπότε, ναι, σίγουρα με βοήθησε. Τους επισκέπτες εκεί τους βρίσκατε εσείς σε αυτή την έκθεση? Ήταν και αυτό κάποια δυσκολία ή τους έβρισκε, ήταν από τον ΕΟΜΕΓ? Δημιουργήθηκε ένα αρχείο σιγά σιγά. Η πρώτη, δεύτερη, τρίτη έκθεση είχαν μια σχετική ποτονικότητα. Στη συνέχεια δημιουργήθηκε ένα αρχείο, έγινε γνωστή, άρχισε και κάποια διαφήμιση στα μέσα ενημέρωσης από εκεί την περίοδο της έκθεσης που είναι ο Ιανουάριος, οι αρχές Ιανουαρίου. Και έχει γίνει καθεστώς. Στα 2 πρώτα χρόνια που είπατε ότι υπήρχε μια υποτονικότητα και μια δυσκολία, τέλος πάντων. Αυτό μπορείτε να μας περιγράψετε για αυτό το διάστημα? Η δυσκολία ήταν κυρίως γνωστή. Τα 2 πρώτα χρόνια, είπαμε, υπήρχε μηδενική ή ελάχιστη συμμετοχή οικονομική από εμάς. Οπότε δεν υπήρχε τέτοιο πρόβλημα. Υπήρχε το πρόβλημα ότι ήταν οι πρώτες χρονιές που εφαρμόζονταν ο θεσμός των εμπορικών εκθέσεων στην Ελλάδα. Οπότε πρώτη χρονιά, από όσους ξέραν, στείλαμε 100, 200, 500 προσκλήσεις, οι οποίες τώρα έχουν φτάσει στις 50.000, 100.000. Παρ' όλα αυτά, τον πρώτο χρόνο είχατε 100 προσκλήσεις. Πώς και επιμείνατε
να έρχεται και δεύτερο χρόνο, δηλαδή δεν αποκαρδιωθήκατε δηλαδή. Γιατί ακριβώς είδαμε ένα περίεργο πράγμα. Δηλαδή, οι παραγγελίες που έπαιρνες σε αυτές τις εκθέσεις ήταν όλες τις χρονιάς. Δηλαδή, ήταν ο τζίρος όλης της χρονιάς. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Βέβαια. Γιατί πριν υπήρχαν 5-10 πλασιέ οι οποίοι έπαιρναν ή φωτογραφικό υλικό ή κάποια πράγματα δικά σου και γίνονταν όλα τα νησιά και τα μαγαζιά της Αττικής και όλου του κορμού της Ελλάδας προσπαθώντας να πάρουν κάποιες παραγγελίες. Εκεί πλέον είχες άμεση επαφή με τον πελάτη. Είχες ένα χώρο 10, 20, 30 τετραγωνικά ανάλογα με τις δυνατότητες σου βέβαια τις οικονομικές, που στην αρχή ήταν είπαμε μηδενικές γιατί είχαμε όλοι ίδιους χώρους. Σιγά σιγά ξαναδιαφοροποιείται και να διαστρωματούμε. Μέσω της έκθεσης δημιουργήσατε ένα κανάλι διανομής με ένα σημείο πώλησης. Οπότε να κάθεσαι σε ένα γραφείο, περνάει κόσμος, έρχονται, βλέπουν τα πράγματα, ζητάνε τις τιμές, δίνεις διαφημιστικό υλικό, παίρνεις και την παραγγελία και τελειώνει. Αλλάξατε τον τρόπο διάθεσης, δηλαδή το προϊόντο μέσα από αυτή την έκθεση. Πήγαν από τη μέση σίγουρα οι 5, 20, 30 πόσοι μεσάζοντες και γίνονταν απευθείας η επαφή με τον πελάτη. Αυτό με πρωτοβουλία πώς διοργανώθηκε δηλαδή. Αυτό διοργανώθηκε για παράδειγμα, εγώ τότε ήμουν πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Κεραμιστών, που ήταν πανελλήνια βέβαια, αλλά υπήρχαν και διάφορες άλλες τοπικές ενώσεις, όχι μόνο στους κεραμίστες και σε άλλα, και στο κόσμημα, γενικά, στο υφαντό, στο ένα το άλλο. Μαζευτήκαμε 5-10 φορές με την πρωτοβουλία του ΕΟΜΕΧ, που εμείς βέβαια τον συγκλήσαμε για αυτό το πράγμα, και αποφασίσαμε ότι πρέπει να γίνει αυτό που γίνονταν στο εξωτερικό, δηλαδή εμπορική έκθεση στην Ελλάδα. Εστήθηκε η πρώτη ήταν στο χώρο του ΕΟΜΕΧ, στη Μητροπόλεως, που είχε ένα κτίριο εκεί πέρα, ένας μικρός 300 τετραγωνικά χώρος. Στη συνέχεια καταλάβαμε ένα χώρο στο Χίλτον, στο Υπόγειο, στο Κάραβεν, στο εκθεσιακό κέντρο στην Κηφισία, από εδώ από εκεί, και φτάσαμε σήμερα να γίνεται αυτή η έκθεση με 20.000 τετραγωνικά. Θα μπορούσε να βγει δηλαδή κάποιο συμπέρασμα από αυτή την έκθεση ότι θα πρέπει να διοργανώνονται κάποιες τέτοιες μαζικοί τρόποι προβολής και προώθησης? Το θεωρείτε σημαντικό δηλαδή? Βέβαια, ναι. Είναι όλες οι παραγγελίες της χρονιάς για κάθε συμμετέχοντα. Αν δεν πας εκεί, τελείωσε. Δηλαδή δεν λύσατε το πρόβλημα της πώλησης. Ακριβώς, της διάθεσης. Το είχαν οι μεσάζοντες. Πήγανε. Ναι. Είμαστε εμείς κατευθείαν επαφή με τον πελάτη. Και σιγά σιγά δημιουργήθηκε μια μαγιά. Δηλαδή, επίλυση διοργάνωση αυτή τη έκθεση, μα είπατε πώ ξεκίνησε. Τα συστατικά που την κάνανε επιτυχή, δηλαδή οι λόγοι που την κάνανε επιτυχία. Οι λόγοι που υπήρχε. Τρόπο διάθεση, έτσι δηλαδή. Τουλάχιστον να μιλήσω για το δικό μου έτσι, τομέα, για την κεραμική. Η έκθεση αυτή άρχισε γύρω στο 80. Μετά στη δεκαετία του 70 ήρθαν στην Ελλάδα κάποιοι κεραμίστες, 30, 40, 50, οι οποίοι πάλι είχαν σπουδάσει κεραμική στο εξωτερικό με υποτροφίες του ΕΟΜΕΧ. Έπαιξε βασικό ρόλο, γιατί τότε ο ΕΟΜΕΧ ήταν ένας οργανισμός εθνικός χειροτεχνίας. Στη συνέχεια ήταν ΕΟΕΧ λεγόταν, Εθνικός Οργανισμός Χειροτεχνίας. Στη συνέχεια έγινε ΕΟΜΕΧ, μπήκαν και μικρομεσαίες, μπήκαν άλλα μεγέθη, άλλα πράγματα και προσανατολίστηκε. Εμείς τότε όμως προλάβαμε και εκμεταλλευτήκαμε αυτόν τον οργανισμό χειροτεχνίας και ξεκίνησαμε αυτό το θεσμό. Ωραία. Νομίζω ότι αυτό ήταν ένα πολύ σημαντικό success story που θα μπορούσαμε να περιγράψουμε. Μήπως έχετε και πέρα από αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα θέλατε να μας πείτε και κάποιο άλλο διαφορετικό success story που θα μπορούσαμε να περιγράψουμε, κάποια ιστορία η οποία ήταν επιτυχής? Ναι, τώρα όσο αφορά το δικό μου ήταν ότι όντως, και δεν το ολοκλήρωσα πριν, μια μεγάλη ομάδα κεραμιστών που είχαν πάει και είχαν σπουδάσει στην Ιταλία και στην Αγγλία κυρίως με υποτροφία, μεταξύ των οποίων ήμουν και εγώ. Εγώ δεν είχα πάει με υποτροφία, αλλά δεν έχει σημασία. Γύρισα μαζί με κάποια φουρνιά στις αρχές του 70, 73-74. Αυτοί έφεραν ένα άλλο πνεύμα στην ελληνική κεραμική, ένα πολύ πιο σύγχρονο και πιο τεκμηριωμένο επιστημονικά, δηλαδή ξέραν τι κάνανε, τι παρουσιάζανε. Αυτή η ομάδα έφερε μια μεγάλη στροφή στη συνέχεια στην κεραμική. Και αρχίζοντας και οι εκθέσεις αυτές, η ελληνική κεραμική είχε αποκτήσει ένα επίπεδο αρκετά ψηλό. Τώρα η Ελλάδα, όντας και τουριστική χώρα, είχε μια αγορά στα νησιά και στους διάφορους τουριστικούς προορισμούς. Δηλαδή σε κάθε νησί το έχουμε δει όλοι, υπάρχουν 3, 5, 10 μαγαζιά με διάφορα είδη τουριστικά. Από πολύ φτηνά πράγματα μέχρι κάποια ενίδη γκαλερί μαγαζιά.
ειδικά σε περιοχές επίκονων. Τα στοιχεία που βοηθήσαν ήταν καταρχάς τεχνική καινοτομία, ναι, στο που μια αναβάθμιση σε ό,τι αφορά την παραγωγή του προϊόντος. Με τις εκθέσεις. Και το δεύτερο ήταν η έκθεση η οποία βοήθησε αυτή την τεχνολογία έτσι να βγει προς τα μπροστά και να αποκρίσει και κοινό. Και νομίζω ότι έγινε μια άλλη επίδραση βέβαια και με το επίπεδο της κεραμικής που αυξήθηκε και το επίπεδο των μαγαζιών βελτιώθηκε. Δηλαδή δημιουργήθηκε μια ομάδα, μια μεγάλη ομάδα, 100-200 μαγαζιά από την Ελλάδα που πλέον μπορούσε να δεχθεί πιο σύγχρονα είδη, ας πούμε, τουριστικά, δηλαδή πιο ακόμα και εικαστικά πράγματα. Άρχισαν δηλαδή να δημιουργούνται μαγαζιά που να μπορεί να βάλει ένα ακριβό κεραμικό, ένα ακριβό κόσμημα, ένα μικρό γλυπτό για ένα ζωγραφικό έργο. Δηλαδή, όλοι οι εικαστικοί, συν τους βιοτέχνες και τους κεραμίστες, άρχισαν να κινούνται σε ένα άλλο επίπεδο. Ήταν μια τομή στη δεκαετία του 70 και μετά το 80 είχε δημιουργηθεί υποδομή με τις εκθέσεις, πλέον απλώθηκε το πράγμα. Σε ό,τι φορά αυτό που λέτε για την τεχνολογική καινοτομία, ότι φάνηκε κάποια πιο σύγχρονη μορφή ουσιαστικά της κεραμικής, ποιο ακριβώς θεωρείτε ότι αυτό ήταν σημαντικό και δηλαδή ουσιαστικά προωθήθηκαν καινούργια έργα τα οποία τα ήθελε ο κόσμος, δηλαδή ο κόσμος, δηλαδή καταλάβατε ότι ο κόσμος ζητούσε κάτι πιο μοντέρνο, κάτι που ήθελε, χρειαζόταν. Πιστεύω ότι στα χρόνια μιας οικονομικής ανάπτυξης μετά τον πόλεμο, δηλαδή στη δεκαετία του 50-60 μετά 70, άρχισαν πλέον να έχουν και μια άλλη οπτική και ο κόσμος. Δηλαδή με την εισαγωγή των διαφόρων επίπλων, σύγχρονα σχέδια, το ένα το άλλο, όλο και κάποια πράγματα μπαίναν σε αυτούς τους χώρους. Δηλαδή μπήκαν κάποιοι πίνακες ζωγραφικής, κάποια αξιόλογα κεραμικά, όσο αφορά λειτουργικά, ας πούμε, κάποια όμως και εικαστικά, γλυπτά, το ένα το άλλο, επιτύχεια, πράγματα. Και όλο περπάταγε μαζί. Το είδαμε και μέχρι σήμερα, δηλαδή, όντως οι κατασκευές δεν είναι ίδιες με αυτές του 50. Άλλες οι απαιτήσεις των διαφόρων, των μικρών μεγάλων διαμερισμάτων, σπιτιών, όλοι κάπου έχουμε και ένα αντικείμενο τέχνης, κάποια μεταξωτικία, κάποιο πίνακα. Παρακολουθούσε δηλαδή τη στάση της αγοράς κατά κάποιο τρόπο. Και πώς άλλαζε η αγορά και οι απαιτήσεις. Είναι αυτά λίγο διαμορφώνονται. Μέσα από την επικοινωνία μεταξύ σας, με τους πελάτες, με τον κόσμο. Ναι, αυτό δηλαδή πώς προέρχεται η αντίληψη. Έπαιξε ένα μεγάλο ρόλο αυτό που σας λέει, κάποιοι σύλλογοι, στους οποίους βέβαια δεν συνδικαλιζόντουσαν, γιατί ήταν όλο μικροεπαγγελματίες, επαγγελματικοί σύλλογοι, οι οποίοι προωθούσαν και με σεμινάρια όσο αφορά την τεχνολογία να επιμορφωθούν οι ντόπιοι, γιατί οι παλιοί, ας πούμε, κεραμίστες, γιατί όντως η τομή αυτή έγινε γιατί μέχρι το 70, πριν αρχίσουν να σπουδάζουν ο κόσμος προς τα έξω και να βγαίνει με υποτροφίες που σας είπα και αυτά, η κεραμική ήταν κυρίως παραδοσιακή και η χρηστική. Μέχρι το 60, για παράδειγμα, λειτουργούσαν οι στάμνες, οι λεκάνες, το ένα, οι κλάστερες, αυτά, πιθάρια, τέτοια πράγματα. Μετά τι άλλαξε? Μετά ήρθε μια άλλη οπτική. Κάποια αντικείμενα με το υλικό αυτό από άνθρωπους που είχαν σπουδάσει, κάποιους που είχαν τελειώσει αντίστοιχες με καλών τεχνών σχολές, που πήραν το υλικό και του έδωσαν μια άλλη διάσταση. Υπήρξε σε αυτή τη στροφή και στην καινούργια τεχνολογία, είχατε καθόλου συναντήσετε κάποιες δυσκολίες, ενδεχομένως κάποιους συναδέλφους που μείνανε από τους συναδέλφους ενδεχομένως που μείνανε στην παλιά τροφοτροπία, είτε ήδη και δεν ξέρω, ενδεχομένως και από τους ίδιους τους πελάτες, κάποιοι που θέλανε την παλιά τροφοτροπία. Όλοι μαζί προχώρησαν. Γιατί, για παράδειγμα, ο σύλλογος αυτός της Αττικής, που ήταν πανελλήνιος και συγκέντρωνε 500-600 μέλη ανά την Ελλάδα, έχοντας κάποιο μεγάλο αριθμό σύγχρονων κεραμιστών, αυτοί έλκουν με ένα περίεργο τρόπο και όλους τους υπόλοιπους. Δηλαδή και οι παραδοσιακοί άρχισαν να προσέχουν τα πράγματά τους, να αναζητούν κάποιες βελτιώσεις, κάποιες καινούργιες φόρμες ή να φεύγουν από το παραδοσιακό, γιατί παράδοση εντάξει υπάρχει, αλλά δεν μπορείς να το εσαΐ να την εξυπηρετήσει. Ποιο θα θεωρούσε το κομβικό σημείο, το σημείο δηλαδή που ξεκίνησε αυτή η μεταστροφή, η εκπαίδευση ενδεχομένως θα ήταν? Η εκπαίδευση των κεραμιστών. Φυσικά, γιατί όλοι αυτοί που ήρθαν, εκτός από εμένα, 35 χρόνια για παράδειγμα διδάσκω. Έτσι δίδασκαν και κάποιοι άλλοι. Δηλαδή σε δήμους, σε κοινότητες, στην επαρχία, από εδώ από εκεί, σε σεμινάρια καθαρά επαγγελματικά στους ίδιους επαγγελματίες, ώστε να αποκτήσουν μια άλλη οπτική ή να μπορέσουν να ελέγξουν τεχνολογικά το προϊόν τους. Να μην
γίνεται το απλό, ας πούμε, παίρνουν από έναν εισαγωγέα αυτό και φτιάχνουν ένα αντικείμενο. Να παρεμβαίνουν και οι ίδιοι μέσα. Ξέροντας τη διαδικασία και ξέροντας, ας πούμε, ακόμα και την τεχνολογία της κεραμικής, σε έναν βαθμό μπορούσαν να επεμβαίνουν και να παρουσιάζουν προσωπικές δουλειές, όχι ομαδικές. Θα υπήρξαν κάποια συμπεράσματα που θα θέλατε να βγάλετε ή να δώσετε κάποια συμπεράσματα για μελλοντικούς ενδεχομένως ή νέους επαγγελματίες? Από αυτά τα δύο success story που είπατε, το ένα που είναι η εκθέση και το δεύτερο που είναι η τεχνογνωσία, η γνώση. Δηλαδή και να ακολουθείς τις νέες τεχνολογίες, τις νέες πρακτικές. Το ένα, έτσι, και νέα κανάλια, νέους τρόπους επικοινωνίας στο αγοραστικό. Κάτι άλλο που θα θέλατε να προσθέσετε πάνω σε αυτά? Εγώ τώρα, χωρίς να επιλογάμε τα γένεια μας, λέω πάλι ότι έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο η βοήθεια από τον οργανισμό αυτό των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και της χειροτεχνίας, όπως ήταν παλιά. Γιατί αφενός μπήκαμε στο θεσμό των εκθέσεων. Απ' την άλλη μεριά, για ένα μεγάλο αριθμό χρόνων, δηλαδή μέχρι και το 1985, ο ΕΟΜΕΧ είχε ένα περίπτερο πολύ μεγάλο, 200 τόσα τετραγωνικά, σε μια παγκόσμια έκθεση που γίνεται στη Φραγκφούρτη 2 φορές το χρόνο. Και πάλι με επιδότηση μπορούσαμε να πάμε και εκεί. Δηλαδή, δεν πληρώναμε νίκιο για το χώρο που ήταν πανάκριβος, μόνο επιβαρυνόμασταν με τη μεταφορά των έργων και τα έξοδά μας παραμονής των 5 ημερών κατά τη διάρκεια της έκθεσης. Οπότε άρχισαν να αποκτούν και προσβάσεις προς τα έξω. Δηλαδή η συμμετοχή του κράτους, του οργανισμού του συγκεκριμένου, σας βοήθησε πολύ στην διαδικασία αυτή σε ό,τι αφορά την βιωσιμότητα. Και μεταξύ σας ενδεχομένως ομαδικότητα και συνεργασία. Και αυτό. Μεταξύ των κεραμιστών. Υπήρχαν κάποια ελάχιστα κριτήρια, γιατί υπήρχε ένας χώρος που πρέπει να μοιραστεί σε 30-40 άνθρωπους κάθε χρόνο στη Γερμανία, εκεί για παράδειγμα. Από εκεί όμως αποκτήσαμε έστω με μικρά περίπτερα μια πρόσβαση σε πελάτες, σε μαγαζιά. Και στη Γερμανία και στις σκανδιναβικές χώρες και στην Αγγλία, και είχε φτάσει, τώρα πριν την κρίση βέβαια, είχαμε φτάσει να δουλεύουμε όπως δουλεύω, ας πούμε, ένα μαγαζί στην Μύκονο, ένα στην Ελούντα, ένα στα Χανιά, ένα έτσι, μέσα στους πελάτες αυτούς με το ίδιο τζίρο. Δηλαδή με παραγγελίες μικρές. Είχα όμως και έναν στο Λονδίνο, ένα στο Στοκχόλμη, ένα στη Ζηρίχη. Αξιοποιήσατε δηλαδή αυτές τις προσβάσεις που είχατε. Ναι. Και όχι εγώ, μόνο ένας μεγάλος αριθμός κεραμιστών. Η λήψη ενδεχομένως μιας κρατικής υποστήριξης. Ήταν βασικό. Αν το παραβλέψουμε αυτό, πώς μπορεί να γίνει πλέον η επικοινωνία με τους πελάτες? Δηλαδή τώρα έχει αυτοματοποιηθεί, γιατί αυτή η έκθεση που σας έλεγα, η οποία έφτασε τώρα σε ένα πολύ καλό επίπεδο, ήδη συγκεντρώνει και πολλούς πελάτες από άρα έχει αντικαταστήσει κατά κάποιο τρόπο την οποιαδήποτε εξωτερική βοήθεια. Ξέρω 50.000 επισκέπτες, και μεταξύ των οποίων είναι 500.000 από άλλες πόλεις της Ευρώπης. Έχοντας τώρα πλέον και την ευρωπαϊκή κοινότητα, την ΕΟΚ και τα λοιπά, οπότε δεν υπάρχουν αντεκτελονισμοί αντί το ένα αντί το άλλο, αλλά η διακίνηση προϊόντων γίνεται ελεύθερα στις χώρες αυτές. Άρα τώρα προς το μέλλον βλέποντας, προς το μέλλον βλέποντας είναι να περάσουμε αυτή την κρίση, ναι. Και πιστεύω ότι τουλάχιστον η δικιά μας δουλειά, όπως και άλλες χειροτεχνικές, δεν βάζω και τον κόσμο, βάζω και τα διάφορα υφαντάτα, διάφορα άλλα τουριστικά είδη, νομίζω ότι θα είναι τα πρώτα που θα ξεκινήσουν. Ακόμα και στο χειρότερο σημείο από σήμερα της κρίσης, το πρώτο που θα ξεκινήσει θα είναι ο τουρισμός. Και θα μπορέσουμε τουλάχιστον να συντηρηθούν αυτό, τουλάχιστον ελπίζω. Θα αλλάζετε σε όλη αυτή την πορεία και σε όλη αυτή την ιστορία που τις δύο ιστορίες που μας διηγηθήκατε, θα αλλάζατε κάτι ενδεχομένως είτε για την πρώτερη κατάσταση, πριν δηλαδή υπάρξουν οι εκθέσεις και πριν την εκπαίδευση, ή κατά τη διάρκεια κάτι που ενδεχομένως θα θέλατε να γίνει διαφορετικά ή πιστεύετε ότι θα ήταν καλύτερο, θα υπήρξε κάποιο σημείο το οποίο θα αλλάζατε? Όχι, δεν ξέρω, εγώ νομίζω ότι δεν θα άλλαζα τίποτα. Πολλές φορές σκέφτομαι και έλεγα, για παράδειγμα, οικονομικά θα μπορούσα να ήμουν πολύ καλύτερα αν είχα χρησιμοποιήσει κόσμο στη δουλειά μου. Αλλά δεν ήθελα να φύγω από το χαρακτήρα του προσωπικού στο αντικείμενο ή στο οτιδήποτε έφτιαχνα. Οπότε δεν θα άλλαζα. Δεν θα άλλαζα πολλά, τίποτα. Πιθανόν, ας πούμε, και να απέφευγα τόσο πολύ ενασχόληση με την παραγωγή, αυτή τη μικρή παραγωγή. Γιατί το κακό είναι ότι έχεις και κάποιες άλλες βλέψεις. Δηλαδή, όλα αυτά τα χρόνια, παράλληλα με μια μικρή παραγωγή, όλο και συμμετείχα σε κάποιους διεθνείς διαγωνισμούς, σε κάποιες εκθέσεις.
αλλά δεν μπόρεσα να ρίξω το βάρος σε αυτό, γιατί θα μ' άρεσε περισσότερο. Η εικαστική μεριά του θέματος, δηλαδή να κινηθώ μόνο με κάποιες εκθέσεις, Ελλάδα, εξωτερικό, δεν το κατάφερα αυτό. Γιατί όσο να είναι η επιβίωση σε έκανε ώστε να στηρίζεσαι σε μια παραγωγή μικρή, αλλά που σου τρώγε όλο τον χρόνο, έτσι. Και πολλοί άλλοι βέβαια, στην ίδια μοίρα. Ωραία. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι εσείς να προσθέσετε. Εμείς είμαστε καλυμμένοι και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, τίποτα, δεν νομίζω. Απλώς μια έτσι λίγο, δεν ξέρω, μήπως χρησιμοποιηθεί για κάτι. Ο χώρος, ας πούμε, της κεραμικής, τουλάχιστον στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή αριθμεί 1000 άτομα, για παράδειγμα. Από αυτούς, αυτοί που είναι στην κατηγορία τη δικιά μου, όπως σας είπα, είναι καμιά εκατοστή. Υπάρχουν και καμιά 20-30 άτομα που είναι καθαρά εικαστικοί, δηλαδή δουλεύουν το υλικό αυτό μόνο για εκθέσεις που κάνουν ατομικές, ομαδικές, σε διαγωνισμούς και που είναι πολύ μεγάλη μικρή διάθεση σε κάποιες γκαλερί πιθανόν που έρχονται απευθείας, που πουλάνε πλέον σε πελάτες. Και ο μεγάλος όγκος, ο οποίος έχει δοκιμάσει και τη μεγαλύτερη απαξία από την κρίση, γιατί υπήρχαν 1800 περίπου εργαστήρια πριν 6-7 χρόνια, 10 αν το πάρουμε. Έχει μειωθεί στα 500 τώρα. Έχουν κλείσει πάρα πολλά και αυτό, και έχουν κλείσει εργαστήρια τα οποία ακόμα είχαν μείνει πίσω στην ατομομηχανία. Δηλαδή είχαν βασιστεί κυρίως σε μεγάλη παραγωγή, πολύ χαμηλές τιμές, αλλά πράγματα που δεν ήταν ανταγωνιστικά πλέον. Αυτά φύγανε πρώτα. Θα φεύγαν φυσιολογικά με τον χρόνο, αλλά όχι με τέτοιο ραγδαίο τρόπο όσο τα τελευταία 3-4 χρόνια. Δηλαδή θεωρείτε ότι θα έπρεπε συνεχώς οι κεραμιστές να βλέπουν την τάση και να ανανεώνονται συνεχώς, ναι, για να είναι ανταγωνιστικά προϊόντα. Και ακόμα μεγάλο ρόλο θα παίξει αυτό, να υπάρχει μια ομαδικότητα και η εκπαίδευση. Ωραία, ωραία. Η οποία τώρα μακάρι να ξέρω πώς μπορεί να γίνει πριν εκλείψει όλες οι προσπάθειες από μεριάς κράτους. Δεν ξέρω πώς θα γίνει. Μέχρι έχει κλείσει τώρα, δεν υπάρχει κάτι. Η εκπαίδευση δεν είναι επιδοτούμενη, να το πω έτσι. Η εκπαίδευση είναι. Δηλαδή, ως δάσκαλος προσφέρεται. Εγώ καλά σε ιδιωτικό επίπεδο, αλλά για παράδειγμα διδάσκω και σε ένα δημοτικό σχολείο που λέγεται εικαστικό εργαστήριο Πάτρας. Στην Πάτρα πάω. Εκεί υπάρχει μια πολύ φτηνή, οι δημότες πληρώνουν ένα μικρό ποσό ανά μήνα και μπορούν να μάθουν αρκετά πράγματα. Υπάρχουν σε όλους τους δήμους αυτά. Τώρα βέβαια αρχίσαν και δίνουν και τα καταργούν όλα αυτά τα εικαστικά εργαστήρια ή τα τμήματα για κεραμική, για κόσμο, για ζωγραφική. Να δούμε πώς θα πάει, τι να κάνει. Ακριβώς. Κάπως έτσι. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ.